Ξέχνα τα ενεργειακά ποτά. Αυτή είναι η πραγματική καταιγίδα ενέργειας. Ζάχαρη, τεχνικά συστατικά, απότομη ενέργεια που μετά σε αφήνει πιο κουρασμένο, δεν είναι η λύση που ψάχνεις. Το Euphoria Tsunami δεν είναι απλά μία τροφή. Είναι μία καταιγίδα υπερτροφών που δίνει φυσική ενέργεια, ενισχύει την αντοχή και θωρακίζει τον οργανισμό. Είναι γεμάτο με 11 πανίσχυρα superfood, προσεκτικά ελεγμένα για να σου δώσουν καθαρή δύναμη, χωρίς καφέινη, χωρίς πρόσθετα και φυσικά χωρίς ζάχαρη. Τι περιέχει? Μόνο ό,τι χρειάζεται το σώμα σου. Ταχίνι πετρόμιλου για σταθερή ενέργεια χωρίς απότομες αυξομοιώσεις. Φρέσκος βασιλικός πολτός για αντοχή και δυνατό ανοσοποιητικό. Μέλι δάσους και μέλι γαϊδουράγκαθου για φυσική αποτοξίνωση και ενίσχυση του οργανισμού. Περιέχει μάκα, το superfood των Ίνκας, για ενέργεια και πνευματική διάβγεια. Και μερικά ακόμη όπως σπιρουλίνα, γανόδερμα, χαρούπι, κουρκουμά, τριβόλι, κάρδαμο, χωρίς απομιμήσεις γλυκαντικών, χρωστικών και τεχνικών γεύσεων. Με λίγα λόγια, είναι μια υπερτροφή. Είναι ένα καύσιμο υψηλής απόδοσης για το σώμα σου. Σου παρουσιάζω το Euphoria Tsunami. Η ελληνική φύση στα καλύτερά της. Βρες το τώρα στο kalis.gr.